Δεν πάμε καθόλου καλά, πετάκι. Πάω να ψήσω το διαιτητή. Τι έκανε, κύριε διαιτητά? Τι έκανες, κάνεις φάουλ. Εγώ έκανα φάουλ. Πού έκανα φάουλ? Πού έκανες φάουλ. Τι γίνεται. Μια από δεξιά, μια από αριστερά. Αποφάσισε. Από πού θα τον περάσει. Δεξιά ή αριστερά. Δεν ξέρεις ότι απαγορεύονται προσπίσεις. Γύρω γύρω. Γύρω. Out είπα. Out, αφού με έριξαν κάτω. Σε ρίξα κάτω. Γιατί το ήθελαν τα παιδιά. Μα είναι καθαρό πέναλτι, κύριε. Τι πέναλτι ρε. Εσύ γιατί έπαιζες κάτω, Γιατί έπαιζες. Δεν έχεις πάει στρατιώτης να σκληραγωγηθείς. Δεν φτάνει που έπαιζες κάτω, ζητάς και τα ρέστα. Λοιπόν, out, άντε, συνεχίζουμε. Μα τι λέτε, κύριε. Τι πες. Τι λες, ρε πουλημένε. Πουλημένος, κόκκινη γάτα. Συνεχίζουμε, άντε. Ηρακλή! Ηρακλή! Σφύρα! Σφύρα! Σφύρα, ρε! Έλα, Λεβέντη μου! Έλα, καμάρι μου! Έλα, καμάρι μου, έλα! Να, καμάρι! Τι συμβαίνει. Πέναλτι. Γιατί είναι πουλημένοι σφίριχτα να δίνεις πέναλτι. Γιατί, δεν ξέρεις. Πώς. Αφού δεν ξέρεις γιατί ρωτάς. Είμαι ο άρχοντη γηπέδου, εγώ αποφασίζω. Δεν θα μου πεις εσύ γιατί έβαλε πέναλτι. Λοιπόν, πέναλτι να εκτελεστεί. Δεν λέω, πέναλτι. Να επαναληφθεί. Σήκω. Πουλήθηκες. Άντε. Θα επαναληφθεί. Γιατί να επαναληφθεί. Γιατί κουνήθηκες. Μα δεν κουνήθηκα, κύριε διαιτητά. Δεν κουνήθηκες. Γιατί είναι ψέματα. Δεν κουνήθηκες πριν. Δεν λέω ψέματα, κύριε. Μπα, και αυτά τι ήταν τα κουνήματα. Δεν κουνήθηκα, σας λέω. Δεν τρέπεσαι, κουνίστρα. Κουνίστρα. Πα. Τι θα γίνει, ρε. Θα βάλεις κανένα γκολ. Στο Θήμη. Έλα.